Λοιπόν, την βγάζουμε από το κουτί, την κρατάμε έτσι. Ναι. Κοιτάμε να είναι όλα ξεμπερδεμένα. Ναι. Ερχόμαστε μπροστά από το λάστιχο, τα δύο άκρα να κοιτάνε το ελαστικό. Ωραία. Και βλέπουμε τα γατζάκια να είναι από προς την έξω πλευρά. Την αφήνουμε κάτω και πρέπει να την περιστρέψουμε. Αυτό το άκρο το κατευθύνω με τα δύο χέρια σιγά σιγά να έρθει από εδώ. Ναι. Κάνω λίγο έτσι αν έχει ξεμπερδευτεί, άμα έχει πλεχτεί. Και τώρα πιάνω τα δύο άκρα, με την περιστροφή. Το πορτοκάλι είναι στο δεξί χέρι, μαζί και με τα γατζάκια όπως είπαμε απ' έξω. Πιάνω τα δύο άκρα έτσι. Πορτοκαλί δεξί χέρι, ναι. Όταν την γυρίσουμε το πορτοκαλί καταλήγει δεξιά. Σωστά, τώρα, σωστά. Βάζω το κεντρικό εδώ, καβαλάει, τραβά, με ασφαλίζει. Το αφήνουμε ως έχει. Τραβάω εδώ τα άκρα λίγο, να βάλω και το δεύτερο κούμπομα. Ναι. Είπαμε στο 5, 1, 2, 3, 4, 5. Στο 5. Τα κάνω πίσω αυτά. Ναι. Και πάω και βάζω το γατζάκι. Με το που βάλω αυτό έρχομαι πάνω για να σπρώξω το στεφάνι. Να αγκαλιάσει η αλυσίδα τον τροχό. Και πάει το κίτρινο στη ζάντα. Και να πάει κάπου εδώ το κίτρινο. Ωραίος. Ναι. Πάμε τώρα κάτω, πατάμε το κουμπάκι, φέρνουμε το γάτζο εδώ πρόσωπο με την καστάνια. Ναι. Πιάνουμε το τελευταίο κρικάκι και πάμε και το βάζουμε στο μεταλλικό εδώ, στο μεταλλικό κόκκινο. Εδώ. Σωστό. Πιάνουμε το γάτζο από εδώ και το τραβάμε. Σηκώνομαι από αυτή τη μεριά όρθιος και τραβάω. Εδώ. Ναι. Τώρα πρέπει ό,τι περισσεύει να το περάσω από εδώ. Και τώρα γατζώνω όσο πιο μακριά γίνεται. Για να τέτος. Τώρα για να τη βγάλω κοιτάω το καστανάκι να είναι κάτω. Κάτω το καστανάκι, ναι. Το ασφαλίζω εδώ, βγάζω και τις βάσεις. Πατάω το κουμπάκι. Παίρνω πρόσωπο το γάτζο. Βγάζω από εδώ. Έρχομαι πάνω. Βγάζω και από εδώ. Τώρα το βάζετε στο τελευταίο, επειδή είδα ότι πάλι τερμάτισε. Ναι. Στο τελευταίο θα το βάζω. Στο τελευταίο, ναι, σωστά. Και πιάνω τα άκρα, τα αφήνω να φύγουν πίσω. Με λίγο νεύρο, τραβάω να έρθει το κεντρικό κούμπομα επάνω, ναι, για να το ξεκουμπώσουμε. Σωστός. Απασφαλίζω, αφήνω κάτω. Ωραίος φίλε. Σε ευχαριστώ πολύ. Ωραίο. Είδατε, είναι βασική, ναι, καλά έκανες. Τα βήματα, ναι.